Συνεχίζουμε, αγαπητοί μου τηλεθεατές, την εκπομπή μας. Πάτερ Ευάγγελε, είδαμε λοιπόν αυτή την Κυριακή των Αγίων Πάντων η εορτή, όπου ουσιαστικά από τη μία μεριά μας αποδεικνύει τα αποτελέσματα της χάριτος του Αγίου Πνεύματος, ποια είναι αυτά, και πώς μεταμορφώνεται ο άνθρωπος από αυτό που είναι τελείως μες στον κόσμο, μπορεί να φτάσει σε κάτι πολύ παραπάνω, στην θέωση, το να γίνει κατά χάριν Θεός. Έτσι. Με την κοινωνία του με το Θεό και με το Θείο. Και από την άλλη μεριά βλέπουμε ότι σε εμάς, τουλάχιστον σε μένα, αποδεικνύουν, και φαντάζομαι είναι αυτό που βγάζουμε ως αποτέλεσμα πάντοτε σε όλες τις εορτές των Αγίων, ότι δεν είχε καμιά διαφορά ο Άγιος, ο κάποιος συγκεκριμένος Άγιος από εμένα. Ήταν ένας άνθρωπος και αυτός, όπως και εγώ, ο οποίος κατάφερε και έφτασε εκεί που έφτασε, άρα έχω τη δυνατότητα και εγώ να φτάσω. Ουσιαστικά μου αποτελεί μια έμπρακτη απόδειξη ότι δεν μιλάμε για κάτι που ήταν εκτός του κόσμου, ότι δεν ήταν άνθρωπος, ήταν τέλειος, ήταν αυτό. Ο Άγιος ήταν ένας άνθρωπος σάρκα φορώντας και στον κόσμο οικώντας, εδώ, όπως και εγώ, και είχε τη δυνατότητα και την επιλογή και το έκανε. Και εγώ έχω τη δυνατότητα και την επιλογή και είναι στο δικό μου το χέρι τι θα επιλέξω και πώς θα επιλέξω τον αγώνα μου και πώς θα έρθω εγώ σε κοινωνία με τον Θεό και με το Θείο και πώς θα αφήσω να εγκατασταθεί το Άγιο Πνεύμα στην καρδιά μου. Από εκεί πέρα όμως, και είπαμε ότι Άγιος δεν είναι ο τέλειος, αλλά είναι ο αγωνιστής που προσπαθεί και πολεμά να διατηρήσει μέσα τη χάρη του Θεού και να είναι ενωμένος με τον Θεό μαζί με τις πτώσεις του. Δεν υπάρχει άνθρωπος που δεν έχει πτώσεις. Έστω και όταν μεγάλες μορφές όπως ο Άγιος Χρυσόστομος μπορεί και λέει και το λέει και δυνατά στα κήρυγματά του, αν και δεν παντρεύτηκα, δεν έχω γυναίκα, παρθένος δεν είμαι, εννοούν ακριβώς ότι ο άνθρωπος έχει τις πτώσεις του, είτε σαρκικά είτε εγκεφαλικά, είτε ζει πειρασμούς, κάνει τον αγώνα του σε όλους τους τομείς. Άρα λοιπόν ένας αγωνιστής είναι ο Άγιος και ανάλογα το πόσο αγωνίστηκε στα πάθη του, τόσο και μεγάλος αγωνιστής είναι, ή και θα λέγαμε ότι τόσο πιο πολύ τον αγαπήσαμε, ακόμα και αν αγωνίστηκε όχι μόναχα για τα πάθη του, αλλά και με άλλους οι οποίοι προσπάθησαν να του δημιουργήσουν το πρόβλημα, όπως οι μάρτυρες. Πέραν αυτών όμως, Πατέρα Ευάγγελε, υπάρχουν κάποιες βασικές προϋποθέσεις, βασικά σημεία, τα χαρακτηριστικά της αγιότητος θα λέγαμε, για να πούμε ότι η αγιότητα είναι αυτό, είναι εκείνο. Για να πραγματοποιηθεί και να βιωθεί η αγιότητα χρειάζεται έναν τρόπο ζωής. Όπως ας πούμε για να κατασκευάσουμε κάτι, για να δημιουργήσουμε κάτι, χρησιμοποιούμε ορισμένα μέσα, ορισμένους τρόπους, έτσι δεν είναι στη ζωή μας σήμερα. Λοιπόν, ο τρόπος λοιπόν που κατασκευάζεται, που βιώνεται, να το πω έτσι καλύτερα γιατί είναι βίωση όπως είπαμε η αγιότητα, είναι η πνευματική ζωή. Χωρίς πνευματική ζωή δεν μπορεί να βιώσει κανένας από εμάς την αγιότητα. Σήμερα, επειδή είναι, και συγχωρέστε μου που θα το διακόψω λίγο, επειδή είναι συγκεκριμένος ο όρος πνευματική ζωή, μπορεί κάποιος ο οποίος διαβάζει πολλά βιβλία να θεωρείται άνθρωπος του πνεύματος και νομίζω ότι... δεν έχει καμία σχέση. Δεν έχει καμία σχέση. Να διευκρινίσουμε λίγο τι εννοούμε πνευματική ζωή. Πνευματική ζωή, όταν λέμε, είναι ο τρόπος που έχει αποκαλυφθεί από τον Θεό μέσω της ζωής της Εκκλησίας για να έρθει η αγιότητα, να δημιουργηθεί, να το πω έτσι, να γεννηθεί και να πραγματοποιηθεί η αγιότητα. Οι Άγιοι τι ήταν, όπως είπαμε, άνθρωποι. Πώς φτάσαν στην αγιότητα? Χρησιμοποίησαν ορισμένους τρόπους. Δηλαδή, γίνανε εκπληρωτέ του Λόγου του Θεού, του Κυρίου μας, των Λόγων Του. Ο αγαπών ημών, αυτός που αγαπάει εμένα, λέει ο Χριστός, αγαπηθήσετε και από μένα, θα έρθω κοντά Του, θα μπω μέσα Του, θα φτιάξω, θα κατασκηνώσω μέσα Του.
Άρα ο Άγιος είναι ο τηρητής της αληθείας. Και όχι μόνο ο τηρητής γνωσιολογικά της αληθείας, για να πούμε ότι διάβασε ορισμένα βιβλία και έμεινε σε αυτό, αλλά την εβίωσε. Εβίωσε το θέλημα του Θεού. Τι θέλει ο Θεός από μένα για να φτάσω στη σωτηρία μου και να ομοιωθώ μαζί Του, γιατί αυτός είναι ο στόχος μου. Εκπληρώνω το θέλημά Του. Οι Άγιοι δεν κάναν τίποτε άλλο. Δεν υπελόγισαν το ποιοι είναι, το πού είναι. Αλλά είπαν οι Άγιοι πώς θα αρέσω στο Θεό. Τι πρέπει να κάνω για να Τον φτάσω, για να βιώσω την αγάπη Του, γιατί αυτό είναι το μυστήριο της παρουσίας του Θεού στη ζωή μας και της Εκκλησίας. Οι Άγιοι βίωσαν το μυστήριο. Λοιπόν, υπάρχουν προϋποθέσεις και διάφορα σημεία. Πρώτα θα δούμε, πρώτα απ' όλα, ότι αυτοί οι άνθρωποι ήταν φίλοι του Χριστού. Και αυτοί οι άνθρωποι που επιλέγουν να είναι φίλοι του Χριστού ξεχωρίζουν. Είδες πολλές φορές στο Ευαγγέλιο έχουμε παραβολές του Κυρίου που ξεχωρίζει όλους μας. Μας λέει, άλλους τους χαρακτηρίζει δούλους, άλλους τους χαρακτηρίζει ότι είναι οι μισθωτοί, άλλοι τους χαρακτηρίζει ότι είναι οι φίλοι μου. Ποιοι είναι οι φίλοι? Οι Άγιοι είναι οι φίλοι του Χριστού. Και είναι αυτός ο ίδιος ο Κύριος μας τους χαρακτήρισε φίλους. Και τους έδωσε τη χάρη Του. Και αυτοί πώς γίναν φίλοι? Αν πάμε κοντά στους Αγίους και δούμε τη ζωή τους, πρώτα είχαν άμεμπτο βίο. Ήταν αμαρτωλοί, αλλά αγωνιζόντουσαν. Δηλαδή προσπαθούσαν να μην κάνουν το κακό, να είναι αληθινοί, να είναι καθαροί στην καρδία. Τι όμορφη αυτή η επί του όρους ομιλία του Κυρίου. Μακάρι καθαρή την καρδία, ότι αυτοί των Θεών όψονται, μακάρι οι ειρηνοποιοί, μακάρι οι ελεήμονες, ότι αυτοί ελεηθήσονται. Πνευματικά χαρίσματα. Λοιπόν, πρώτα λοιπόν είχαν άμεμπτο βίο, αγωνιζόντουσαν στη ζωή τους να είναι καθαροί. Δεύτερον, είχαν, θα λέγαμε με έναν όρο, ορθοδοξία. Επίστευαν αληθινά και στη ζωή αυτή της αλήθειας του Χριστού. Ήξεραν ότι ο Χριστός είναι η οδός, η αλήθεια και η ζωή. Τρεις έννοιες. Δεν περπατάμε στη ζωή μας οδός. Σου λέει ο Χριστός, περπάτα. Μετά πώς θα περπατήσω? Με το ψέμα, με την κακία, με την αμαρτία? Όχι, με την αλήθεια. Και ποιος είναι αλήθεια? Εγώ είμαι η αλήθεια και η ζωή. Θέλεις να αποκτήσεις λοιπόν ζωή, αγιότητα, δηλαδή αληθινή πραγματική θέση και αναγνώριση της ανθρωπότητός σου? Έλα λοιπόν, θα σε αναστήσω. Οι Άγιοι λοιπόν πιστέψαν στην Ανάσταση του Κυρίου. Εβίωσαν την Ανάσταση του Κυρίου, που η Ανάσταση του Κυρίου είναι η Ανάσταση του ανθρώπου ψυχή και σώματι. Άρα αυτά είναι δύο βασικές προϋποθέσεις της αγιότητος. Μετά έχουμε βέβαια και τα βασικά σημεία που βλέπουμε στη ζωή μέσα των Αγίων ως αποτέλεσμα αυτής της αγιότητος. Και εκ των υστέρων βέβαια τα βιώνουμε με την παρουσία τους, διότι αποδεικνύεται η παρουσία του Αγίου Πνεύματος μέσα στην παρουσία των Αγίων στην Εκκλησία μας. Άλλοι έχουν το χάρισμα να προφητεύουν, άλλοι έχουν την ιαματική χάρη του Αγίου Πνεύματος. Άγιοι έχουν την ικανότητα να θαυματοποιούν. Θα ήθελα συγκεκριμένα να πούμε ότι οι Άγιοι τι κάνανε? Εκπληρώσανε το τρισόν αξίωμα του Κυρίου μας, το οποίο το λαμβάνουμε και εμείς με το βάπτισμά μας και με το χρήσμα, με τη μυστηριακή δηλαδή ζωή της Εκκλησίας, που είναι η παροχέτευση της Θείας Χάριτος. Μόνοι μας δεν μπορούμε να γίνουμε Άγιοι. Πρέπει να έχουμε μια δύναμη, την παρουσία του Αγίου Πνεύματος της ζωής μας. Και το Άγιο Πνεύμα έρχεται δια των μυστηρίων. Με το βάπτισμά μας λοιπόν, τι μας δίνεται η δυνατότητα? Με τη δωρεά αυτή να αξιοποιήσουμε το τρισόν αξίωμα του Κυρίου μας. Ποιο είναι το τρισόν αξίωμα? Το βασιλικόν, το ιερατικόν
το αρχιερατικό και το προφητικό. Πώς γίνεται κανείς βασιλιάς σε αυτήν την πορεία? Όταν εξουσιάζει τον εαυτό του, όταν γίνεται δυνατός με τη χάρη του Αγίου Πνεύματος και έχει αυτογνωσία, ξέρει πού πηγαίνει, ξέρει ποιος είναι ο προορισμός του. Όταν έχει μπροστά του την αγάπη του Θεού και του λέει ο Θεός δυνάμωσε, είναι βασιλιάς στα πάθη σου, στις αδυναμίες σου. Μετά, αυτό το βλέπουμε στους Αγίους. Πώς οι Άγιοι αγωνίστηκαν σε αυτό και βασίλευσαν με τη χάρη του Θεού στον κόσμο της αμαρτίας, της πτώσεως. Δεν παρασύρθηκαν, δεν έπεσαν σε αυτό. Μετά, το προφητικό. Έχουμε την αλήθεια. Κατέχουμε την αλήθεια του Χριστού στη ζωή μας. Βιώνουμε αυτήν την αλήθεια. Μ' άρεσε μια ωραία θέση κάποιου που διάβασε το βιβλίο του. Η Ορθοδοξία είναι βίωμα αλήθειας. Τη βιώνω την Ορθοδοξία. Τη βιώνω στην παρουσία του Χριστού στη ζωή μας. Εν Χριστώ Ιησού είναι η ζωή μας. Γι' αυτό και οι Άγιοι. Ας δούμε τον Απόστολο Παύλο. Ζω δε ουκέτι εγώ, ζει δεν εμεί Χριστός. Τι χαρά είχε ο Παύλος. Γι' αυτό και είπε ότι δεν με νοιάζει να πεθάνω και να ενωθώ με τον Χριστό. Άρα λοιπόν αυτή την αλήθεια κάνουμε χρήση της αληθείας στη ζωή μας ως καταξιωμένη στο προφητικό χάρισμα που μας έδωσε ο Θεός, αφού ενδυθήκαμε όσοι εις Χριστόν ευαπτίστητε, Χριστόν ενεδίσαστε. Ενδυθήκαμε το Χριστό για να φτάσουμε. Και μετά το αρχιερατικό, το βάθος αυτού του χαρίσματος είναι προσφέρουμε ό,τι η αγάπη του Θεού εδημιούργησε ευχαριστιακά μέσα στη ζωή μας, όποιοι και να είμαστε. Όποιοι και να είμαστε. Είναι χαρακτηριστικό εκείνο που αναφέρεται, θα το γνωρίζουμε όλοι. Και εσύ, Πάτερ Δημήτρη, στο γεροντικό, έτσι κάνω μια παρένθεση, που ο Μέγας Αντώνιος, αν κάνω λάθος θα με διορθώσεις, ζήτησε αν είναι ευάρεστος ο αγώνας του, η άσκησή του στον Θεόν, και παρουσιάστηκε ο άγγελος και του υπέδειξε τον Τσαγκάρη στην Αλεξάνδρεια που είχε την οικογένειά του, και πήγε ο Μέγας Αντώνιος να δει πώς είναι βάρεστη η ζωή του Τσαγκάρη στον Θεό, και τον ερώτησε, τι κάνεις εσύ εδώ? Να, λέει, έχω την οικογένειά μου, τη γυναίκα μου, τα παιδιά μου, δοξάζω τον Θεόν κάθε μέρα για αυτά τα οποία μου πρόσφερε, για την αγάπη του, προσεύχομαι, αγωνίζομαι, θέλω να είμαι συνεπής σύμφωνα με το θέλημά του. Φτωχοί είμαστε, ό,τι μπορώ θα προσφέρω και εγώ σε ελεημοσύνη. Αγωνίζομαι, έχω τη δουλειά μου, δεν έχω απαιτήσεις, προσπαθώ να απαλλαγώ, να το πω έτσι, τα λέω έτσι απλά, ναι. Να απαλλαγώ από τα... μάλιστα, μια ήρεμη εν Θεό ζωή, εν Χριστό ζωή, ένας αγώνας. Θα καθίσουμε στο τραπέζι, θα κάνουμε την προσευχή μας, θα παρακαλέσουμε τον Θεό το πρωί, το βράδυ. Μια σχέση αγάπης και επικοινωνίας με τον Θεό. Μια βιωματική σχέση. Βιωματική σχέση. Και αυτή η αγιότητα βιώνεται σιγά σιγά και έρχεται η χάρις του Θεού σιγά σιγά δια της μυστηριακής ζωής και μας αναπαύει. Γι' αυτό και ο άνθρωπος, ο κάθε χριστιανός, έχει ανάγκη αυτής της μυστηριακής ζωής, του αγώνος. Η πνευματική ζωή είναι αγώνας. Αγώνας. Να διώξουμε τον παλιό μας σε αυτό και να δραστηριοποιήσουμε και να αναστήσουμε τον εν Χριστώ άνθρωπο, αυτόν που ο Κύριος έλαβε με τη Θεία του φύση και ένωσε μαζί και επρόσφερε. Έτσι. Οι Άγιοι λοιπόν είναι οι φίλοι μας, ναι. Και είναι τα πρότυπά μας. Γιατί τους έχουμε? Γιατί η Εκκλησία τους τιμά την ερχομένη Κυριακή? Γιατί είναι τα πρότυπά μας.
Θέλουμε σήμερα στην εποχή μας να δούμε ποιο είναι το πρότυπο. Ας πάμε στη ζωή κοντά ενός Αγίου. Οι παλαιότεροι, θα το ξέρεις και εσύ Πάτερ Δημήτριε, και οι παλαιότεροι που μας ακούνε θα το ξέρουν, ότι διαβάζαν τα συναξάρια των Αγίων κάθε μέρα και βλέπαμε μέσα από τη ζωή των Αγίων πώς βιώναν τον Χριστό. Καθώς ξέρεις όμως καλά ότι κάτι άλλο μπήκε στα σπίτια και εκτόπισε τα συναξάρια και όλα τα υπόλοιπα. Ναι, δυστυχώς είναι τα σημεία των καιρών, δυστυχώς, και μα ο καθένας η ζωή είναι που προχωράει. Ο καθένας μας μπορεί όμως, μπορεί εάν το θέλει. Ένα πράγμα δεν μπορεί να, έλεγε κάποιος Άγιος, ένα πράγμα δεν μπορεί να κάνει ο Θεός στην παντοδυναμία του. Μου έκανε εντύπωση όταν το διάβαζα. Δεν μπορεί να κάνει ο Θεός στην παντοδυναμία του τι? Να εξαναγκάσει τον άνθρωπο να τον αγαπήσει. Βέβαια, γιατί σέβεται ο Θεός μας, σέβεται την ελευθερία του και θέλει με την καρδιά του ο άνθρωπος να έρθει. Και όταν δώσ' μου συν καρδία, δεν λέει η Αγία Γραφή, δώσ' μου την καρδιά σου, να την φωτίσω, να την αγιάσω. Οι Άγιοι Απόστολοι προχθές με την έλευση του Αγίου Πνεύματος πώς φωτίστηκαν? Οι αλληλείς, οι μηδαμινοί εγίνανε φωστήρες της οικουμένης, εγίνανε οι πάνσοφοι, εκείνοι που πραγματοποιούσαν αυτά τα εκπληκτικά εν ονόματι Ιησού Χριστού, εν ονόματι Ιησού Χριστού. Θα ήθελα τώρα βέβαια, για να μην χαθούμε περί της αγιότητας, γιατί είναι πολύ μεγάλο το θέμα, και επέτρεψέ μου, τα βάζω πολύ συγκεκριμένα γιατί είναι μεγάλα τα θέματα και μπορούμε επί ώρες να μιλάμε για τέτοια θέματα, γιατί κακά τα ψέματα η αγιότητα από μόνη της είναι πολύ μεγάλο θέμα. Και πόσο μάλλον αν δει κανείς ξεχωριστά χαρακτηριστικά ότι ο κάθε Άγιος διατήρησε την προσωπικότητά του, δεν έγινε φωτοτυπία κάποιου άλλου, αγίασε όπως ήταν με τα χαρακτηριστικά της προσωπικότητάς του, τα λατώματά του τυχόν. Αγίασε παρατάφτα και όχι διατάφτα. Και όπως είπες και εσύ, τα χαρακτηριστικά τα βασικά, τα οποία ήταν η αγάπη του προς τον Θεό και προς τον συνάνθρωπο, για να είναι πραγματικός φίλος κάποιος, Πατέρ Ευάγγελε, και σήμερα ακόμα. Δεν είναι αυτός που θα κριθεί κατά τους αρχαίους προγόνους μας, όπως λέγανε οι αρχαίοι Έλληνες. Θα κριθεί στις δυσκολίες που θα αντιμετωπίσω ο φίλος μου, και αν είναι σε θέση ή θα με παρατήσει ή θα με στηρίξει, ή ακόμα και να θυσιαστεί για μένα. Αυτό κάναν οι Άγιοι, και αν δεν μαρτύρησαν, όσοι δεν μαρτύρησαν, ήταν όμως από την τελευταία γιαγιά, την αγράμματη, την 90 χρόνων, την 100 χρόνων, μέχρι τον πιο εγγράμματο φίλο του Χριστού. Έχουμε όλες τις τάξεις μέσα, όπως είπατε και πριν. Ήταν πρόθυμοι να δώσουν και τη ζωή τους για αυτόν που αγαπούνε. Και αυτή είναι η θυσιαστική αγάπη. Έτσι. Και επειδή δεν μπορούσαν να θυσιαστούν προς τον Θεό, θυσιαζόντουσαν προς τον συνάνθρωπο, ως δείγμα της αγάπης τους προς τον Θεό και προς το πρόσωπο του Θεού που είναι ο συνάνθρωπός μας. Αλλά πέραν αυτόν, Πατέρα Ευάγγελε, υπάρχει και η τιμή που προσφέρουμε εμείς οι ζώντες προς τους Αγίους. Πέραν το θαυμασμό μας, πέρα το ότι προσπαθούμε να γίνουν τα πρότυπά μας, πέρα το ότι πολλές φορές παραμένουμε στο να χειροκροτάμε όπως ένα στάδιο αυτούς που αθλούνται μέσα, και εμείς δυστυχώς παραμένουμε μονάχα να χειροκροτάμε αυτούς που αθλούνται, και όταν φεύγουμε συνεχίζουμε τη ζωή μας, κακώς. Πέραν αυτό όμως υπάρχει κάπως πως τιμούνται. Ποια είναι η τιμή των Αγίων από την Εκκλησία, δηλαδή από το σώμα της Εκκλησίας, από εμάς όλους? Ναι, όπως είπαμε προηγουμένως, η παρουσία των Αγίων, η ύπαρξη των Αγίων μέσα στη ζωή της Εκκλησίας είναι η φανέρωση του Θεού στη ζωή μας. Ζει Κύριος ο Θεός, να το πούμε έτσι. Είναι παρόν ο Θεός στη ζωή μας. Και οι Άγιοι μας το αποδεικνύουν και με τη ζωή τους, αλλά και με το θάνατό τους και με την αυθαρσία τους. Ο Κύριος μας
βλέπουμε ότι τι κάνει με την Ανάστασή του. Δίνει την πραγματική αξία της ψυχής και του σώματος του ανθρώπου, γιατί ο άνθρωπος είναι ψυχοσωματική ενότητα. Έτσι. Και αγιάζεται και η ψυχή και το σώμα με την ένωση με τον Χριστό. Αυτό λοιπόν το βλέπουμε στα σώματα των Αγίων. Την παρουσία του Αγίου Πνεύματος. Σήμερα αν έχουμε τον Άγιο Σπυρίδωνα, να το πω έτσι απλά, μπροστά μας, εν σώματι, αυτό είναι αποτέλεσμα της χάριτος του Θεού, του Αγίου Πνεύματος. Η χάρις του Θεού αυθαρτοποίησε το σώμα του Αγίου. Γιατί ο άνθρωπος είναι ενιαίος και όταν αγιάζεται η ψυχή, αγιάζεται και το σώμα. Και το βλέπουμε σήμερα και το τιμούμε αυτό το σώμα. Γιατί αυτό το σώμα του Αγίου Σπυρίδωνος και κάθε σώμα Αγίου, κάθε λείψανο Αγίου, πού μας πηγαίνει? Στο Χριστό. Το ότι γίναν κατοικητήρια είναι της χάριτος. Ο δοξασμός του σώματος δια Ιησού Χριστού. Στο τροπάριο του Αγίου μας τι λέμε στο τέλος? Δόξα το σε δοξάσαντι Χριστό, δόξα το σε στεφανώσαντι, δόξα το ενεργούντι δια σου πάσιν οι άματα. Άγιέ μου, εσύ κατηξιώθηκες με τη ζωή σου, με την προσφορά σου, να βιώσεις την αγάπη του Θεού και προς τον Θεό και προς τον άνθρωπον. Πόσες ευεργεσίες έκανε ο Άγιος στη ζωή του, και εν ζωή και μετά. Κέντρον του ήταν η αγάπη προς τον άνθρωπο, γιατί σε αυτόν επαληθευότανε της Αγίας Γραφής ότι βλέπεις Κύριον των Θεών σου. Να με συγχωρέσετε, επειδή κοντεύουμε να τελειώσουμε την εκπομπή. Εγώ θα ήθελα δύο πράγματα να πω και αν θέλεις κάτι να συμπληρώσεις. Πρώτον, ότι ζητάμε από τους Αγίους την πρεσβεία τους ως φίλους Χριστού. Είναι οι φίλοι του Χριστού. Όπως ζητάς από κάποιον να μεσολαβήσει τον φίλο του, επειδή δεν μπορείς να πιάσεις τον ήλιο και ντρέπεσαι. Πιάνεις τον φίλο του, τον πολύ δικό του. Γι' αυτό τρέχουμε στον Άγιο, γιατί είναι ο φίλος του Χριστού που αποδεικνύει με τη ζωή του και με την αγιότητά του την παρουσία του Χριστού στη ζωή μας, που είναι ο Ιησούς Χριστός, είναι ο σωτήρας μας, έτσι. Και δια της Εκκλησίας του, έτσι, στην οποία είναι ο Άγιος μέσα, το πρότυπό μας, τον τρέχουμε και του λέμε Άγιε, μεσίτευσε για μας τους αδύναμους, τους αμαρτωλούς, βοήθησέ με στην αδυναμία μου, στο πρόβλημά μου, στην ασθένειά μου, σε ό,τι έχω ανάγκη. Και ο Άγιος γίνεται μεσίτης και δοξάζει δια της παρουσίας του τον Χριστό, διότι αυτός είναι. Έτσι. Εκεί καταλήγουν και εκεί ξεκινάνε. Έτσι, από εκεί ξεκινάμε. Το δεύτερο ήθελα να εφιστήσω την προσοχή ότι οι Άγιοι, ως Άγιοι, όπου η αγιότητα ξεκινάει από τη ζωή ακόμα, όσο ήταν εν ζωή, δεν πεθαίνουν και ξαφνικά εμείς αγιοποιούμε κάποιους, εμείς αγιοκατατάσσουμε η Εκκλησία. Δηλαδή δέχεται ότι αυτός ήταν Άγιος. Αυτό. Δεν αγιοποιεί. Είναι πολλά όμως τα οποία πρέπει να πούμε γιατί κατατάσσεται ένας Άγιος. Και δεν προλαβαίνουμε. Δεν προλαβαίνουμε, αλλά είναι ήδη Άγιος για την Εκκλησία. Είναι απλώς βέβαια, διότι αγιοκατατάσσεται, γράφεται στα στέλ τους. Διότι αποδεικνύει. Ένα στοιχείο θα πω. Η συνείδηση της Εκκλησίας αποδεικνύει την αγιότητά του. Έχει εμφανέστατα σημεία αγιότητος, έτσι. Αλλά για την τιμητική προσκύνηση πρέπει να πούμε. Διότι οι αιρετικοί πολεμούν αυτό και λένε λατρεύετε τα λείψανα. Δεν λατρεύουμε λείψανα. Η λατρεία του Θεού είναι μία και αναφέρεται στον Θεό. Τιμούμε. Είναι τιμητική η προσκύνηση. Έτσι, όπως και στην εικόνα. Όταν φιλούμε την εικόνα, δεν φιλούμε το ξύλο, δεν φιλούμε το χρώμα. Το προσκύνημα πάει στο πρωτότυπο. Έτσι, λοιπόν. Πατέρα Ευάγγελο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ απλώς μονάχα να συμπληρώσω ότι οι Άγιοι, όσο ζούσαν, παρόλο που ήταν Άγιοι και το γνωρίζαν γύρω τους, οι ίδιοι δεν είχαν ούτε την παρουσία του γκουρού, ούτε του σωτήρα, ούτε τίποτα άλλο. Για τον εαυτό τους είχαν μηδαμινή άποψη και είναι η διαφορά του πλάνου και του λαοπλάνου από τον Άγιο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ σήμερα και ελπίζω να προβληματίσαμε τους αγαπητούς τηλεθεατές. Να είστε καλά.
Χρόνια πολλά.